10 λεπτά μόνο NBA, καλώς ήρθατε. Ένα επεισόδιο αφιερωμένο στις μάχες για το playoff και play-in seeding στην Άγρια Δύση. Μόνο NBA. Αλλά πριν μπούμε σε αυτό, πρέπει λίγο, νομίζω, Μανολιανέ, να μιλήσουμε για τους Bucks και τον Lillard. Ακριβώς Παύλο. Λοιπόν, βρήκανε θρόμβωση στη γάμπα στο Lillard και τώρα αυτή είναι μια δύσκολη περίπτωση γενικά. Δηλαδή δεν ξέρεις πόσο ακριβώς θα πάρει. Αυτό που λέει στο site του NBA αυτή τη στιγμή είναι ότι μπορεί να χάσει τα πρώτα παιχνίδια των play-off. Θεωρώ πολύ λογικό ότι θα τον προφυλάξουν για την κανονική διάρκεια, έτσι. Αλλά αυτό που εγώ φοβάμαι είναι ότι δεδομένου οι άλλοι παίκτες στους οποίους συνέβη κλείσανε για τη σεζόν, δηλαδή ο Σαρ Τόμψον πέρσι, ο Γουεμπανιάμα φέτος, λίγο πιο σοβαρό του Γουεμπανιάμα γιατί ήταν στον νόμο, δηλαδή πιο κοντά σε ζωτικά όργανα. Κρίς Μπος σταμάτησε από αυτό. Ο Μπράντον Ίγκραμ είχε χάσει και αυτός μισή σεζόν. Όπως το έχω καταλάβει εγώ σαν θέμα, δεν λύνεται σε ένα. Δεν είναι το ίδιο πράγμα με τις άλλες θρομβώσεις που ανέφερες. Τώρα, οι δηλώσεις του Lillard σχετικά όντως δεν με αφήνουν ιδιαίτερα αισιόδοξο. Είναι σε ελεύθερη μετάφραση από τα αγγλικά. Λέει ότι είναι κρίμα που κάτι που δεν μπορώ εγώ να ελέγξω με υποχρεώνει να μείνω μακριά. Ευχαριστεί τους Bucks και λέει αυτή την πρόταση: όσο και αν αγαπάω το μπάσκετ, πρέπει να είμαι εκεί για τα παιδιά μου και την οικογένειά μου. Το subtext εκεί πέρα είναι ότι μάγκες δεν θα πεθάνουμε κιόλας. Ναι. Το οποίο είναι απόλυτα σεβαστό, έτσι, δηλαδή, αλλά θέλω να πω, δεν είναι μια αισιόδοξη προσέγγιση του θέματος. Ελπίζω να είναι έτοιμος στα play-off, δηλαδή όλα όσα έχουν συμβεί στους Bucks από τότε που πήραν το πρωτάθλημα είναι λες και πληρώνουν για το ότι έγινε. Θυμάσαι τον τραυματισμό του Γιάννη που του γύρισε το γόνατο και κανείς δεν περίμενε. Ναι, και γύρισε γρήγορα. Ναι, φίλε, δηλαδή είναι, ρε παιδί μου, σαν να έχουν σταθεί τυχεροί εκείνοι με κύριο τραυματισμό και από τότε να τους δίνει το σήμα σφαλιάρες. Είναι τέλος πάντων. Δες την καλή πλευρά. Έχουν τον Kevin Porter Junior αντί για τον Botchamp που είχαν παλιά. Οπότε να, υπάρχει κάποιος που μπορεί να πάρει έναν καλό χρόνο ποιοτικό συμμετοχής. Τώρα, βέβαια, ναι, όντως, αν το σκεφτείς έτσι, ότι ναι, ρε, θα βάλουν επιτέλους τον Kevin Porter Jr. στον Άσο και θα είναι καλύτερη χωρίς τον Lillard. Το ακούω, αλλά εντάξει τώρα, πώς να σου πω. Δεν νομίζω ότι θα είναι μια φάση addition by subtraction. Δεν νομίζω ότι θα γίνουν ξαφνικά καλύτεροι επειδή δεν παίζει ο Lillard. Καλύτεροι δεν θα γίνουν, όχι. Αλλά τουλάχιστον δεν θα είναι στο 0. Δεν θα τους αποκλείσεις από τώρα. Αυτό λέω. Τέλος πάντων, τι να πω τώρα. Έχω ξενερώσει βασικά γιατί θέλω μια φορά να το δούμε αυτό το δίδυμο στα play-off. Γιατί αν δεν το δούμε αυτό το δίδυμο στα play-off καθόλου, ξέρεις τι θα γίνει. Θα πούνε το κάνουμε πάλι από την αρχή για να τους δούμε αν θα μπορέσουν να αποδώσουν καλά στα play-off. Δηλαδή δεν θα έχουμε πάλι data για να κρίνουμε σε επίπεδο post-season αυτό το δίδυμο. Δηλαδή είναι κρίμα. Και να θυμίσω, εντάξει, έχει βρωμόκαιρο in the clutch ο Lillard. Δηλαδή, εντάξει, έχει πλεονεκτήματα, μειονεκτήματα. Τέλος πάντων, κάπου εδώ να προσθέσω μια νότα αισιοδοξίας. Ποιος την έψαξα για να τη βρω, για να σας την πω την αισιόδοξη εκδοχή. Η αισιόδοξη εκδοχή είναι ότι ο Kevin Porter Jr. αρπάζει την ευκαιρία από τα μαλλιά να είναι βασικός point guard σε μια playoff ομάδα και ξαναβάζει την καριέρα του στο trajectory που ήταν πριν τις γνωστές περιπέτειές του που τον φέρανε να παίζει και στην Ελλάδα. Τέλος πάντων, ήταν να γράψουμε για την Άγρια Δύση, όπως θυμάσαι. Πάμε Δύση, πάμε Άγρια Δύση. Λοιπόν, Δύση, αυτό που θέλουμε κυρίως έτσι είναι να δούμε ακόμα ποια είναι τα διακυβεύματα όσο μένουν. Γιατί πλέον είμαστε 9 με 11 παιχνίδια πριν από το τέλος για τις περισσότερες ομάδες. Και ακόμα υπάρχουν πολλά ερωτηματικά. Λοιπόν, ερωτηματικό που δεν υπάρχει
είναι ποιος θα κερδίσει τη Western Conference. Έτσι. Σωστά. Δηλαδή είναι Thunder δαγκωτό, νομίζω το έχουν κάνει clinch κιόλας. Έχει κλείσει αυτό. Ναι, 13,5 μάτς μπροστά από τον δεύτερο. Και μετά αρχίζει το χάος. Λοιπόν, περιγράφω λίγο και μετά πηγαίνουμε case by case. Λοιπόν, το big picture ποιο είναι? Ότι ακόμα δεν ξέρουμε ρεαλιστικά ποιος θα είναι ο δεύτερος. Δεύτερη αυτή τη στιγμή είναι οι Rockets, οι οποίοι μετά από ένα σερί ηττών κάνανε 9 νίκες σε 10 μάτς και πλέον είναι 2 μάτς μπροστά από τους Denver. Οι Rockets έχουν 47-26, οι Nuggets έχουν 45-28. Οι Nuggets που είναι τρίτη, έτσι. Οι Nuggets επίσης που να πούμε, ο Jokic ήταν λες και σήκωσε λευκή πετσέτα για το MVP, έτσι, γιατί κάθισε να ξεκουραστεί και καλά έκανε, κάτσε και ο Τζαμάλ να ξεκουραστεί, δηλαδή να μην έχουν τους μικροτραυματισμούς να τους ταλαιπωρούν τώρα που έχει η post-season και πολύ σωστά κάνουν, είναι παίκτες που έχουν πάρει πρωτάθλημα, αλλά τέλος πάντων έκλεισε και το MVP μαζί με την πρώτη θέση των Thunder, έτσι, είναι του site πλέον 100%. Λοιπόν, μισό μάτς πίσω από τους Nuggets και 2,5 μάτς πίσω από τους Rockets είναι οι Grizzlies, η οποία είναι άλλη μια ομάδα τρελοκομείο, φορμαριστήκανε, μετά ξεφορμαριστήκανε, τόσο 6-4 στα τελευταία 10, αλλά είναι όλο το σκηνικό σαν μαγική εικόνα. Από πίσω είναι οι Lakers που θα συμφωνήσεις και εσύ ότι και αυτή είναι τρελοκομείο. Πάνε από καλό στρίκ σε κακό στρίκ, από στρίκ νητικών σε στρίκ ηττών. Και αυτές οι 4 ομάδες λοιπόν, Rockets, Nuggets, Grizzlies, Lakers, είναι για τη δεύτερη θέση. Πιο κάτω, Warriors, Clippers και Timberwolves παλεύουν για την τελευταία θέση που οδηγεί κατευθείαν στα play-off. Αυτή τη στιγμή οι Warriors είναι μισό παιχνίδι μπροστά από Clippers και Wolves. Οι Wolves που φορμαριστήκαν τη σωστή στιγμή, έτσι, δηλαδή που γενικά πήραν τα πάνω τους τη στιγμή που χρειαζότανε. Και το τελευταίο είναι ποιος θα μείνει και εκτός play-in. Αυτή τη στιγμή οι Kings και οι Suns, οι οποίοι κάνανε 4 νίκες σερί, έτσι να το πούμε, και Durant καυτός, ναι, οκ. Ξέρεις, στο φαντασιακό μυαλό είναι λες να βγουν 8 και να βγάλουν τους Thunder και μετά ξύπνησα, αλλά θέλω να πω, ταλέντο υπάρχει στην ομάδα, τίποτα άλλο δεν υπάρχει, αλλά υπάρχει ταλέντο. Και στην 11η θέση είναι οι Mavericks που φέρανε πίσω και τον Anthony Davis, ο οποίος έβαλε 12 πόντους και πήρε και 6 rebounds σε 26 λεπτά και κάπως έτσι προσπαθούν να σώσουν τη σεζόν τους και να μην τους επικηρύξουν στην πολιτεία του Τέξας. Λοιπόν, αυτό είναι το big picture. Τώρα να πάμε λίγο case by case. Με ποιους θες να ξεκινήσουμε? Καταρχήν, η μάχη για τη 10η θέση. Πιστεύω ότι με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο οι Mavericks θα μείνουν εκτός. Ωραία. Οπότε θα έχουμε το λογικό Suns, Kings, Wolves, Clippers για τα play-in. Πρόσεξε τώρα ότι αυτοί όλοι έχουν μεγαλύτερη εμπειρία play-off και από τους Thunder και από τους Rockets. Δηλαδή... Εντάξει, για τους Kings όχι ρε φίλε, εντάξει. Κάνανε και αυτοί ένα... Εντάξει, δηλαδή έφυγε και ο De'Aaron Fox. Οκ. Ο Λαβίν έχει όμως. Και ο Ντερόζαν έχει. Και ο Ντομάτας. Ο θρυλικός play-off Λαβίν. Θρυλικός. Ο Γάλλος εραστής. Λοιπόν, μετά υπάρχει ο κίνδυνος πώς αποφεύγω τους Warriors που είναι... Έπαιζε να καλυευτεί μικρός. Είναι αυτό. Είναι μια βόμβα. Ρε φίλε, δεν μου το βγάζει από το μυαλό ότι κανείς δεν τους θέλει στον πρώτο γύρο. Εννοείς για τους πάνω, ναι. Και υπάρχει και το πώς θα μου τύχουν οι Grizzlies. Μπορώ να παίξω πρώτο γύρο με τους Grizzlies. Αυτό. Κοίτα. Πρώτον, αν είσαι οι Nuggets, θες να αποφύγεις λογικά οπωσδήποτε τους Wolves, οι οποίοι σε διασύρανε σε Game 7 πέρυσι, αλλάξανε το roster τους, ναι, είχαν πατώσει για μήνες, εσύ με αυτούς δεν έχεις σταυρώσει ακόμα νίκη. 3-0 είναι και το season series φέτος. Ναι. Και όταν τους είχαν πάρει το πρωτάθλημα οι Nuggets, είχαν παίξει πρώτο γύρο με Wolves, αλλά έλειπε ο Naz Reid. Και είχαν κερδίσει, ας πούμε, σχετικά εύκολα, αλλά όχι τόσο εύκολα. Τώρα, επίσης, ναι, μπορεί να θες τους Rockets γιατί θεωρείς ότι είναι άβγαλτοι κτλ. Να θυμίσω πάντως ότι... Μόνο τον Ουντόκα φοβάσαι. Ναι, αλλά θέλω να πω, δηλαδή όταν είχε πάει στους Celtics, τελικό τους πήγε στη μία σεζόν που ήταν coach στους Celtics, έτσι. Βέβαια, εντάξει, δεν ήταν...
δεν είναι τόσο εμπειρίο και τόσο ήταν κιόλας Celtics. Αλλά θέλω να πω, έχει αποδείξει ότι είναι και προπονητής για play-off. Γιατί μέχρι τότε δεν είχαν φτάσει τελικό αυτό το κορ. Όχι, συμφωνώ απόλυτα. Έχεις επίσης τους Clippers που, να πούμε έτσι, ο Λέοναρντ έχει κάνει τα καλύτερα του μάτς το Μάρτιο. Έχει effective field goal percentage 58% το Μάρτιο. Έχει παίξει την πρώτη 40, δηλαδή πρώτο μάτς που ξεπέρασε τα 40 λεπτά χωρίς παράταση. Και αυτή τη στιγμή κάνανε και ένα σερί 6-7 νικών 6-7 νικών και χάσανε τους Thunder. Ναι. Οι Clippers μετά. Ναι, και θέλω να πω, χάσανε τους Thunder 2 πόντους. Δηλαδή έχεις τον Ταϊλού που είναι στον πάγκο, που γενικά δεν θες να τον αντιμετωπίσεις στα play-off. Για όσους έχουν αμφιβολία, ας ρωτήσουν τους Warriors. Οπότε συνολικά, δηλαδή, είτε τελειώσεις, δηλαδή, πες η Thunder είναι lock, δεν μπορεί να αλλάξει τίποτα. Αν είσαι δεύτερος, τρίτος, τέταρτος ή πέμπτος, δεν είσαι σίγουρος καν ποιον θες να δεις, έτσι. Δηλαδή, σφαγή. Δηλαδή, εντάξει, να υποθέσω ότι ενδεχομένως θέλει Suns, αν περάσουν οι Suns, γιατί σου έχουν δείξει όλη τη σεζόν ότι είναι χώμα. Ναι, αλλά τώρα μόλις έχουν 4 νίκες σερί και έχει πάρει φωτιά ο Durant, παίζει πολύ καλά ο Booker. Ακόμα και εκεί δηλαδή ελοχεύει κάποιος κίνδυνος. Εδώ να πούμε τώρα ότι οι Suns έχουν και το πιο δύσκολο πρόγραμμα από όλους, φίλε. Έχουν OKC, 2 παιχνίδια Celtics, ένα με Rockets, ένα με Knicks, Warriors, Bucks, Spurs και Kings. Κοίτα, το ακούω αυτό που λες, αλλά επειδή είναι 10 τελευταία μάτς, 11 με 9 μάτς από μέρους της ομάδες, το τι θα κατεβάζει μια ομάδα σαν του Thunder, π.χ., η οποία έχει κάνει lock την πρώτη θέση στη Δύση, ό,τι και να συμβεί, αν θα ξεκουράζει παίκτες, αν θα θέλει να κερδίσει τα μάτς, αν θα δοκιμάζει σχήματα για τα play-off ο προπονητής χωρίς να τον νοιάζουν οι νίκες. Είναι πράγματα από παραδοσιακά, και όσοι παίζετε fantasy το ξέρετε, τα τελευταία 10 μάτς κάθε σεζόν, ρε παιδί μου, είναι η φάση που ξαφνικά αφανείς παίκτες εμφανίζονται από το πουθενά, παίρνουν πολύ χρόνο συμμετοχής, βάζουν πολλούς πόντους. Δηλαδή είναι λίγο με ερωτηματικό η δυσκολία του προγράμματος. Οκ, αλλά οι Warriors έχουν λόγους να κερδίσουν. Οι Knicks έχουν, οι Bucks έχουν, οι Kings κι αν έχουν. Υπάρχει αυτό. Συμφωνώ. Ναι, μετά το δεύτερο από αυτούς, πιο δύσκολο, το έχουν οι Lakers. Και παίζουν και παιχνίδια, ρε φίλε, μεταξύ τους. Δηλαδή, παίζουν με τους Grizzlies, παίζουν με τους Warriors, παίζουν με τους Rockets. Και σύν ότι στα 3 τελευταία μάτς, μια ομάδα σαν τους Lakers, που πονάει σε συγκεκριμένα σημεία, σίγουρα θα κοιτάζει αντίπαλους σε σχέση με τα match-up, έτσι. Δεν υπάρχει. Ναι, σίγουρο. Σωστό, πολύ σωστά το που λες. Μπράβο. Μετά, Memphis, λίγο πιο εύκολο πρόγραμμα. Houston, το πιο εύκολο το έχει Minnesota και το Sacramento. Οι Nuggets. Να πούμε τώρα οι Nuggets τι κάνουν, γιατί το βρίσκω πολύ σημαντικό. Οι Nuggets ουσιαστικά ξεκουράζουν το Jokic και το Murray στα τελευταία παιχνίδια. Δηλαδή προσπαθούν να τους έχουν 100% υγιείς, όχι να μπορούν να παίξουν στα play-off, να είναι πραγματικά υγιείς και ξεκούραστοι. Αυτό. Για να γίνει αυτό εν τω μεταξύ, έχει πάρει ξαφνικά ο DeAndre Jordan πολύ χρόνο συμμετοχής, και ο οποίος έκανε σε back-to-back double-double, και μάλιστα με τους Bulls τον είχα στο fantasy, γι' αυτό έχω ενθουσιαστεί. Είχε 10 πόντους, 17 rebound και 7 assist, ρε φίλε. Έλατε. Ο DeAndre Jordan. Έπαιξε το πρόγραμμα που έχει φτιαχτεί για Jokic και σου λέει κάτσε να βγάλω κι εγώ καμιά assist. Ξέρεις γιατί οι Grizzlies, παρόλο που δεν τους πιστεύουμε ούτε εγώ ούτε εσύ, είναι οι πιο άξιοι εκπρόσωποι της Άγριας Δύσης? Όχι. Γιατί έχουν πιστολέρο στην ομάδα. Μόνο NBA.